είναι πρωτοφανές. Εγώ ένα πράγμα έχω να πω και καταλογίζω στην κυβέρνηση. Όφιλε να συζητήσει με όλους τους αρχηγούς των κομμάτων κατηδίαν, διότι τα θέματα αυτά είναι πολύ λεπτά και ευαίσθητα. Πρώτον, μέχρι πού σκοπεύει να πάει, τι σκοπεύει να κάνει και τι βλέπει ως αντικείμενα πολιτικής. Και όχι να γίνεται αυτό το σοου και να δημιουργούν την εντύπωση οι άνθρωποι που είναι στη χώρα μας ότι άλλοι τους θέλουν και άλλοι δεν τους θέλουν και άλλα τέτοια. Αυτά θέλουν ιδιαίτερο χειρισμό και μεγαλύτερη σοβαρότητα. Η Νέα Δημοκρατία δεν προκρίνει κανένα δημοψήφισμα. Θεός φυλάξει. Σε ποια χώρα έγινε δημοψήφισμα για τέτοιο αντικείμενο?